Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο podcast HPV Διάλογοι, ο δρόμος προς την εξάλειψη του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Πρόκειται για μια σειρά επιστημονικών συζητήσεων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERCH, Partnership to Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες πληροφορίες και συζητήσεις με ειδικούς. Είμαι ο Κίμωνας Χατζησταματίου, είμαι επίκουρος καθηγητής μυευτικής γυναικολογίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης και σήμερα έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον κύριο Δημήτριο Τσολακίδη, καθηγητή μυευτικής γυναικολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και έναν εκ των ευρωπαϊκά αναγνωρισμένων γυναικολόγων-ογκολόγων από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Γυναικολογικής Ογκολογίας. Ακόμη μαζί μας είναι ο κύριος Δημήτριος Ζούζουλας, γυναικολόγος-ογκολόγος, διδάκτορ ιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο οποίος είναι και ο εκπρόσωπος της Ελλάδας στο δίκτυο των νέων γυναικολόγων-ογκολόγων της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Γυναικολογικής Ογκολογίας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καταρχήν, εισαγωγικά θα πρέπει να ορίσουμε για τους ακροατές περί τίνος πρόκειται, μάλλον τι σημαίνει η τριτογενής πρόληψη του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν 3 πυλώνες πρόληψης. Ο πρώτος αφορά την πρωτογενή πρόληψη με την χρήση του HPV εμβολιασμού. Ο δεύτερος τη δευτερογενή πρόληψη με τη χρήση των διαφόρων προληπτικών τεστ για την έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Και έχουμε και τον τρίτο πυλώνα που αφορά ουσιαστικά στη θεραπεία του διαιτητικού καρκίνου και ο οποίος περιλαμβάνει και την λεγόμενη παρηγορική θεραπεία. Κύριε Τσολακίδη, θα θέλατε να μας διευκρινίσετε λίγο περισσότερο σε τι αναφερόμαστε όταν μιλάμε για αυτόν τον τρίτο πυλώνα? Ο τρίτος πυλώνας αναφέρεται στην έγκαιρη ανίχνευση και διάγνωση του καρκίνου τραχείλου της μήτρας και όσο δυνατόν σε πιο πρώιμο στάδιο, καθώς επίσης και στην σωστή και αποτελεσματική αντιμετώπιση του, ώστε και σε νέες γυναίκες, επειδή αφορά αυτός ο καρκίνος, να μπορούμε να διατηρήσουμε, όταν τίθεται η διάγνωση σε ερχόμενο στάδιο, να διατηρήσει η γυναίκα τη γονιμότητά της, όπως και την έγκυρη ανίχνευση και των υποτροπών μετά τη διάγνωση και αρχική θεραπεία του καρκίνου. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για την σωστή αντιμετώπιση και έγκαιρη αντιμετώπιση του διαιτητικού πλέον καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Τώρα θα πρέπει λίγο να δούμε τι περιλαμβάνει αυτή η αντιμετώπιση και ουσιαστικά να τονίσουμε και για τους ακροατές πώς έχει αλλάξει η θεραπευτική προσέγγιση του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Κύριε Ζούζουλα, θέλετε να μας πείτε λίγο ποια είναι η κλασική, ας πούμε, χειρουργική αντιμετώπιση και μη χειρουργική του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας? Ναι, από τα χρόνια ιστορικά, όταν μιλούσαμε για τον καρκίνο τραχείλου της μήτρας, μια γυναίκα όταν θα δεχόταν συμβουλευτική από το γυναικολόγο της που θα χειρουργούταν, το γυναικολόγο-ογκολόγο, δύο λέξεις οι οποίες θα άκουγε οι κλασικές θα ήταν η ριζική ιστερεκτομή, η οποία αυτή με τα χρόνια αφορούσε ουσιαστικά την αφαίρεση του οργάνου του γυναικείου γεννητικού συστήματος στην BLO, αλλά με τον όρο ριζική αυτό που εννοούμε οι γιατροί, και θα πρέπει να καταλαβαίνουν εσείς, εννοούμε πέρα από την αφαίρεση του τραχείλου της μήτρας που είναι το πάσχον όργανο, την αφαίρεση και των διπλανών ιστών των λεγόμενων παραμητρίων. Και αυτό που γινόταν και που γίνεται ακόμα στα πιο προχωρημένα στάδια, πέρα από τη χειρουργική θεραπεία, βασικοί πυλώνες αποτελούν και οι άλλες 2 συμπληρωματικές θεραπείες, η ακτινοθεραπεία, συνοδευόμενη μία από χημοθεραπεία. Κύριε Τσολακίδη, εσείς έχετε μεγάλη εμπειρία στην χειρουργική αντιμετώπιση του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Η ριζική ιστερεκτομή που μας περιέγραψε ο κύριος Ζούζουλας, πώς γίνεται, με ποιες προσπελάσεις μπορεί να γίνει? Η ριζική ιστερεκτομή γίνεται ανοιχτά, όπως γινόταν και παλιότερα. Μέχρι και πριν από λίγα χρόνια γινόταν λαπαροσκοπικά ή ρομποτικά, αλλά από το 2019 και μετά υπάρχει μεγάλος σκεπτικισμός κατά πόσο πρέπει να επιλέγεται η οδός της λαπαροσκόπησης προκειμένου να αντιμετωπιστεί ο αρχόμενος καρκίνος του τραχείλου της μήτρας.
Αυτό προσπάθησαν οι Ευρωπαίοι κυρίως να το διασκεδάσουν οι λαπαροσκόποι χειρουργοί, προτείνοντας διάφορες τεχνικές προληπτικής διαφύλαξης, υπό την έννοια κάνουν μια μασέτα του κόλπου ή κάνουν κονοϊδιεκτομή και μετά βάζουν τη γυναίκα στη λογική της λαπαροσκοπικής ριζικής υστερεκτομής. Γιατί βρέθηκε ότι οι γυναίκες που αντιμετωπίστηκαν λαπαροσκοπικά είχαν μεγαλύτερο κίνδυνο υποτροπής και μεγαλύτερη θνησιμότητα σε σχέση με αυτές που αντιμετωπίστηκαν με την ανοιχτή χειρουργική. Επιπλέον, αυτό που έγινε επανάσταση τα τελευταία χρόνια είναι ότι ανιχνεύεται πια και ο φρουρός λεφαδένας, ο οποίος προσπαθεί να βρει και τη θέση του μέσα στη χειρουργική του καρκίνου τραχύλου της μήτρας. Μέχρι σήμερα για μικροθυητικό καρκίνο με βάθος ζύδισης 3 με 5 χιλιοστά επαρκεί να κάνει κανείς μόνο το φρουρό λεφαδένα και μην κάνει πλήρη λεφαδενεκτομία, ενώ για όγκους οι οποίοι είναι κάτω των 4 εκατοστών ξεκινά πάντα η επέμβαση με ανοίγηση και του φρουρού λεφαδένα και συστηματική, πυηλική και χαμηλή παρορτική λεφαδενεκτομία μέχρι το ύψος κάτω μεσυντερίου αρτηρίας. Παρόλα αυτά, χάρη στην φρουρό λεφαδένα και στο ultra staging που γίνεται από τους παθογονατώμους επάνω στον ένα πρώτο λεφαδένα που αποχετεύει το όργανο, δίνεται η ευκαιρία να ανιχνευτούν μέχρι και μικρομεταστάσεις, οι οποίες θα μπορούσαν να διαφύγουν της προσοχής του παθογονατόμου αν έκανε μια μόνο τομή σε ένα λεφαδένα. Άρα λοιπόν ο πρώτος λεφαδένας που αποχετεύει το όργανο, όταν ανιχνεύεται σωστά και γίνεται πλήρης εξέτασή του, μπορεί να ανιχνευτούν μικρομεταστάσεις που μπορούσαν να είχαν διαφύγει και έτσι να αλλάξει και το στάδιο της νόσου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και ήταν αυτό που ήθελα να σχολιάσουμε ούτως ή άλλως, η επόμενη ερώτησή μου δηλαδή, και θα ήθελα λίγο να μείνουμε περισσότερο σε αυτό. Μα πείτε μας καταρχήν, τι είναι ο φρουρός λεμφαδένας, τι σημαίνει φρουρός λεμφαδένας και για ποιο λόγο είναι σημαντικός? Είναι ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας κάνει διασπορά κυρίως λυμφογενός και κατόπιν αιματογενός και κατόπιν κατά συνέχεια ιστών. Συνεπώς μας ενδιαφέρει αν την ώρα που χειρουργείται η γυναίκα έχει λεμφαδενικές μεταστάσεις. Στο 60% των περιπτώσεων μπορεί να είναι διηθημένος μόνο ένας λεμφαδένας. Ο πρώτος λεμφαδένας που αποχετεύει το όργανο, που είναι ο τράχυλος. Άρα λοιπόν, αν ανιχνεύσουμε εμείς τη μετάσταση στον πρώτο λεμφαδένα, δεν χρειάζεται να κάνουμε την υπόλοιπη λεμφαδενεκτομία, γιατί η γυναίκα θα οδηγηθεί σε ριζική χημειοάκτινοθεραπεία, γιατί διακόπτεται η επέμβαση όταν υπάρχουν λεμφαδενικές μεταστάσεις. Με συγχωρείτε, όταν λέτε διακόπτεται, δηλαδή έχει αρχίσει η επέμβαση? Η επέμβαση ξεκινάει πάντοτε με την ανίχνευση του φρουρού λεμφαδένα και την λεμφαδενεκτομία. Άρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν ο λεμφαδένας, ο φρουρός που αφαιρεθεί, φανεί ότι είναι θετικός, δεν θα προχωρήσετε σε ριζική υστερεκτομή? Όχι. Είναι ιατρικό σφάλμα το να προχωρήσεις. Διότι θα αναγκαστεί η γυναίκα να κάνει 2 ριζικές θεραπείες, και χημειοθεραπεία και ακτινοθεραπεία και ριζικό χειρουργείο, αυξάνοντας την πιθανότητα επιπλοκών. Μάλιστα. Και είπατε και για το στάδιο. Τώρα ας περάσουμε λίγο στον κύριο Ζούζονα να μας πει, επειδή είπε ο κύριος Τσολακίδης ότι αλλάζει το στάδιο. Ας πούμε λίγο ποια είναι τα στάδια και γιατί είναι τόσο σημαντικά αυτά τα στάδια του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας? Πάντα σε όλους τους καρκίνους, έτσι και στον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, έχουμε τη σταδιοποίηση κατά φύγκο, την οποία κάθε γιατρός πρέπει να γνωρίζει λεπτομερώς. Αυτό που θα πρέπει να μείνει στους ακροατές μας είναι ότι ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας αντιμετωπίζεται χειρουργικά όταν βρίσκεται σε αρχόμενο στάδιο. Και αυτό είναι εδώ το σημείο που τόνισε ο κύριος Τσολακίδης, γιατί μια ασθενής η οποία θα βρεθεί στην αρχή του χειρουργείου ότι έχει μια λεμφαδενική μετάσταση, αμέσως φεύγει από ένα αρχόμενο στάδιο, στάδιο 1 που είναι, ή στάδιο 2, και πάει με τη μία στάδιο 3 όταν έχουμε μεταστάσεις. Οπότε ο καρκίνος του τραχύλου λέμε ότι είναι προχωρημένος και δεν θα πρέπει να αντιμετωπιστεί χειρουργικά. Επίσης η σταδιοποίηση είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί τα παλαιότερα χρόνια υπήρχε η τάση, και αυτό που κάνουν οι χειρουργοί, όσο μεγάλος να ήταν και ο όγκος, αν δεν είχε κάποιες μεταστάσεις, δεν φαινόντουσαν απεικονιστικά μεταστάσεις, ή ακόμα και αν κάναμε το φρουρό λεμφαδένα και ήταν αρνητικός, και μεγάλους όγκους άνω των 4 εκατοστών, που είναι ένα νούμερο που μπορεί να μείνει στους ακροατές μας, τους χειρουργούσαμε. Γιατί ήταν εφικτό τεχνικά. Αλλά μελέτες έχουν δείξει ότι όταν έχουμε όγκους άνω των 4 εκατοστών, είναι σοφότερο οι ασθενείς αυτοί να μην υποβληθούν σε χειρουργείο, όσο και να τους ακούγεται λίγο περίεργο, και να κάνουν ριζική χημειοάκτινοθεραπεία, όπως είπε ο κύριος Τσολακίδης, γιατί θα χρειαστούν εν τέλει να κάνουν 2 θεραπείες και θα έχουν πολλές ανεπιθύμητες ενέργειες.
Οπότε βλέπουμε ότι είναι λίγο πιο πολύπλοκο το θέμα το απλά να μπούμε να χειρουργήσουμε. Άρα λοιπόν η απόφαση που πρέπει να πάρει ο χειρουργός είναι σημαντική και όταν αποφασίζει να μην χειρουργήσει. Αυτό είναι το δύσκολο και αυτό το μήνυμα πιστεύω είναι πολύ σημαντικό να καταφέρουμε να περάσουμε στις ασθενείς μας, αυτούς που έχουμε απέναντι. Ότι δεν είναι μόνο να χειρουργήσουμε. Το σημαντικό είναι να ξέρουμε πότε να μην χειρουργήσουμε ίσως τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Ένα πολύ καλό μήνυμα. Και δεδομένου μάλιστα ότι η ριζική στερεκτομία είναι μια βαριά, θα λέγαμε, επέμβαση. Κύριε Τσολακίδη, δεν είναι μια απλή επέμβαση, η οποία μπορεί να έχει και επιπλοκές. Ποιες είναι αυτές οι επιπλοκές? Η ριζική στερεκτομή κατ' εμέ είναι μια εξαιρετικά τεχνική επέμβαση. Και επειδή οι όγκοι δεν ξεπερνούν τα 4 εκατοστά, πρέπει να εκτελούνται οι χειρουργικοί χρόνοι με μεγάλη ευλάβεια προκειμένου να ελαττώσεις την διχειρητική σου αιμορραγία. Δηλαδή αν έχεις αιμορραγία κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, χάνονται ολόκληρα τα πλάνα. Και σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θεσπίσει την καινούργια σταδιοποίηση των ριζικών ιστρεκτομών κατά Κερλέ και Μόρο σε 4 τύπους, όπου σε 3 διαστάσεις δίνονται τα όρια που θα πρέπει να έχει ο κάθε τύπος ριζικής ιστερεκτομής, έτσι ώστε να υπάρχει μια κοινή γλώσσα επικοινωνίας μεταξύ των επιστημόνων σε όλο τον κόσμο. Όταν λέμε ριζική ιστερεκτομή τύπου Β, να υπάρχουν συγκεκριμένα όρια που πρέπει να έχει το παρασκεύασμα κατά την ιστολογική εξέταση. Άρα λοιπόν δεν είναι όλες οι ίδιες οι ριζικές ιστερεκτομίες. Δεν είναι όλες οι ριζικές ιστερεκτομίες ίδιες και γι' αυτό η καινούργια σταδιοποίηση της Φίγκο έχει διαχωρίσει το στάδιο 1, που αυτό είναι που πραγματικά χειρουργείται, σε όγκους κάτω των 2 εκατοστών και σε όγκους άνω των 2 εκατοστών έως 4 και όγκους άνω των 4 εκατοστών. Άρα το στάδιο 1, για τους όγκους που είπαμε είναι άνω των 4 εκατοστών, δεν χρειάζεται να κάνουν χειρουργείο, πρέπει να κάνουν ριζική χημιακτοθεραπεία. Αυτοί που είναι όγκοι 2-4 εκατοστά, σε αυτές πρέπει να κάνουμε ριζικές ιστερεκτομές, τύπου σε 2 κυρίως, όπου σε 2 τρώμε πάρα πολύ μεγάλο μέρος του παραμητρίου. Ενώ για όγκους κάτω των 2 εκατοστών δεν χρειάζεται να αφαιρέσει τόσο εκτεταμένα το παραμήτριο, γιατί η πιθανότητα διήθησής του είναι κάτω του 1%. Και εάν αφαιρεθεί ένα ικανό τμήμα του παραμητρίου ή των ιερομητρικών συνδέσμων ή του προστίου παραμητρίου κλπ, υπάρχει κάποιος κίνδυνος για τη γυναίκα μετεγχειρητικά όσον αφορά, για παράδειγμα, την ούρηση? Ο διαχωρισμός μεταξύ τη ριζική ιστερεκτομή της τύπου C1 σε σχέση με τη C2 είναι ότι αφαιρείται λιγότερο παραμήτριο στη C1 για τους όγκους, όπως είπα, κάτω των 2 εκατοστών. Γιατί διατηρείται στην τύπου C1 το υπογάστριο πλέγμα, το οποίο συνδέεται με ίνες του σπλαχνικού νεύρου, και έτσι με αυτόν τον τρόπο διατηρείται η νεύρωση τόσο του κόλπου όσο και του ουροδόχου κίστεως όσο και του εντέρου, προκειμένου να αποφύγουμε μακροχρόνιες επιπλοκές που αφορούν την ούρηση, την αφόδευση, ακόμα και τον οργασμό της γυναίκας. Υπάρχει περίπτωση μια γυναίκα μετά την επέμβαση να χρειαστεί να έχει καθετήρα για μεγάλο διάστημα, καθετήρα, ουροκαθετήρα ή περιβικό καθετήρα? Όταν οι επεμβάσεις λοιπόν είναι τύπου C2 για όγκους από 2-4 εκατοστά, που πρέπει να αφαιρέσουμε εκτεταμένα το πρόστιο, το πλάγιο και το πίσω το παραμήτριο, αναπόφευκτα θυσιάζεται το υπογάστριο νεύρο. Άρα λοιπόν επηρεάζεται, όπως σας είπα, η νεύρωση του ουροδόχου κίστεως, με αποτέλεσμα μέχρι να μπορέσει η ουροδόχος κίστη να ανακάμψει και να αντιμετωπίσει την προσωρινή και παροδική επίσκηση που εμφανίζεται από 1 εβδομάδα έως και 1 μήνα μπορεί να κρατήσει, βάζουμε πολλές φορές την ώρα του χειρουργείου έναν υπερηβικό καθετήρα, και ο οποίος βοηθάει στο να αποσυμφορείται η ουροδόχος κίστη όταν πληρούνται και δεν μπορεί να κενωθεί δια της ουρήθρας, τα ούρα. Άρα διαπιστώνουμε ότι ναι, είναι μια πολύ απαιτητική επέμβαση, είναι μια επέμβαση βέβαια με μεγάλη ιστορία, εσείς τη γνωρίζετε καλύτερα από εμάς. Θέλετε να μας πείτε λίγο για την ιστορία αυτής της επέμβασης? Η ιστορία αυτή της επέμβασης ξεκίνησε πριν από πολλά χρόνια, από το 1830, και μάλιστα οι πρώτοι γυναικολόγοι-ογκολόγοι, ο Σάουτα και ο Βερτάιμ, υπήρξαν ταυτόχρονοι, σύγχρονοι, σε διαφορετικά νοσοκομεία και ξεκίνησαν, κάναν κολπικές ριζικές ιστερεκτομές.
Αργότερα εμφανίστηκαν και οι ανοιχτές κοιλιακές υστερεκτομίες, αλλά επειδή ήταν άκρως ακροτηριαστικές για τις γυναίκες επεμβάσεις, δεν υπήρχαν τα αντιβιωτικά, με αποτέλεσμα πάρα πολλές γυναίκες πεθαίνανε λόγω των λοιμόξεων, μετυχειρητικών λοιμόξεων, αλλά και της αιμορραγίας. Και όπως και στα άλλα όργανα, όπως και στο μαστό, βλέπετε προοδευτικά, γνωρίζοντας περισσότερο για την πορεία της κακοήθειας, της νόσου, όλο ένα και περισσότερο, και με την εμφάνιση της ακτινοθεραπείας και της χημειοθεραπείας, οι χειρουργικές αυτές επεμβάσεις μετριάστηκε η έκτασή τους και η ριζικότητά τους, και βλέπουμε τώρα ότι πηγαίνουμε σε πιο μικρότερες επεμβάσεις ανάλογα το μέγεθος φυσικά του όγκου, και δίνουμε επικουρικά συμπληρωματικές θεραπείες. Άρα λοιπόν στην ογκολογία, στη σύγχρονη ογκολογία και ειδικά στην αντιμετώπιση του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας υπάρχει η τάση που λέμε less is more. Θέλετε κύριε Ζούζουλα να μας πείτε λίγο πώς ακριβώς εφαρμόζεται αυτή η τάση όσον αφορά τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας? Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί σε ορισμένες περιπτώσεις η ριζική ιστερεκτομή να αντικατασταθεί από μια απλή ιστερεκτομή. Βεβαίως. Αυτό φαίνεται και από τελευταίες μελέτες, και η πιο τελευταία μελέτη η οποία υπάρχει και έχει βγει και έχει δημοσιευτεί είναι η λεγόμενη SHAPE Trial, στην οποία μελέτη φαίνεται ότι η απλή ιστερεκτομή σε μικρούς όγκους, κάτω των 2 εκατοστών, δείχνουν ότι βάλαν 2 ομάδες γυναικών, για να το πούμε λίγο πιο ξεκάθαρα. Στις μισές γυναίκες κάνανε απλή ιστερεκτομή και στις άλλες γυναίκες κάναμε τη ριζική ιστερεκτομή, όπως σας την περιέγραψε πριν και ο κύριος Τσολακίδης, και είδαν στην παρακολούθηση ότι αυτές οι γυναίκες με αυτά τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά ότι δεν είχαν κάποιο ουσιαστική διαφορά, είτε κάνανε ριζική είτε κάνανε απλή ιστερεκτομή. Οπότε ναι, με βάση αυτό που συμβαίνει και στα τελευταία χρόνια, το less is more, που συμβαίνει σε πολλούς όγκους όπως και στο μαστό και στο ενδομήτριο, φαίνεται ότι για κάποιες συγκεκριμένες ομάδες ασθενών, για κάποιο συγκεκριμένο μεγέθη όγκων, να χάνει έδαφος η ριζική ιστερεκτομή και να κερδίζει έδαφος και η απλή ιστερεκτομή. Βέβαια, αυτή είναι μια μελέτη, είναι τα πρώτα δεδομένα. Πάντα θα πρέπει να δούμε ένα μακροχρόνιο follow-up και να είμαστε προσεκτικοί. Αλλά φαίνεται ότι σε αυτούς τους ασθενείς να μπορούμε να εφαρμόσουμε την απλή ιστερεκτομή. Και μάλιστα, πολύ σημαντικό, όπως είπε και ο κύριος Τσολακίδης, σε αρχόμενους όγκους, και επειδή μιλάμε και για νέες γυναίκες, υπάρχει και το ενδεχόμενο της διατήρησης της γονιμότητας. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες μπορεί να έχουν καρκίνο τραχύλου της μήτρας και να θέλουν να διατηρήσουν. Βέβαια, έχουμε την τιμή και τη χαρά που είναι ο κύριος Τσολακίδης, ο οποίος συμμετείχε σε αυτά τα guidelines, είναι νέα δημοσιευμένα. Βέβαια, αυτά θα τα αναλύσουμε διεξοδικά, αυτό το θέμα. Είναι πολύ σημαντικό για τις γυναίκες. Παρ' όλα αυτά, πριν πάμε σε αυτό, λίγο και για τους συναδέλφους που μας παρακολουθούν, να τονίσουμε το ότι αυτό που είπατε, ότι ναι μεν μπορεί να αντικατασταθεί η ριζική ιστερεκτομή από την απλή ιστερεκτομή σε ορισμένες ειδικές περιπτώσεις, αλλά πρέπει να υπάρχει, όπως αναφέρουν και οι ερευνητές, αν δεν κάνω λάθος, συγκεκριμένης μελέτης, να υπάρχει απόλυτη ταύτιση της συγκεκριμένης ασθενούς που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε με βάση τα κριτήρια εισαγωγής στη μελέτη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί διαφορετικά μπορεί να υποθεραπεύσουμε μια ασθενή η οποία δεν πληρεί ακριβώς τα κριτήρια. Γι' αυτό ακόμα δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι καθημέρα πράξη. Αυτό θα πρέπει να γίνεται πάλι σε εξειδικευμένα κέντρα. Γι' αυτό θα πρέπει να βλέπουμε, γι' αυτό είναι μια συγκεκριμένη ομάδα ασθενών μέχρι να μπει στα guidelines και να μπορούμε να έρθουμε εδώ και να πούμε ότι η ριζική ιστερεκτομή άνω των 2 εκατοστών. Κάπως έτσι. Αυτά, ναι, ακριβώς. Παρ' όλα αυτά είναι σημαντικό, γιατί όλες οι πλοκές που ανέφερε ο κύριος Τσολακίδης προηγουμένως οφείλονται στη ριζικότητα της ιστερεκτομής. Δηλαδή, για παράδειγμα, η απλή ιστερεκτομή δεν συνοδεύεται από αυτές τις επιπλοκές που μπορεί να έχει μια γυναίκα μετά το χειρουργείο. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Φαίνεται, αν μπορούμε να το πούμε απλοϊκά, προς τα εκεί να πηγαίνει το πράγμα, ότι μάλλον για κάποιες συγκεκριμένες ομάδες ασθενών με συγκεκριμένους τύπου όγκου και ιστολογικού και μεγέθους να έχει μία θέση και απλή ιστερεκτομή. Και εδώ έρχεται ο ρόλος της πρόληψης. Εάν λοιπόν ανιχνεύουμε τον πιο συχνό παγκοσμίως καρκίνο σε αρχόμενα πρώιμα στάδια, μπορούμε να κάνουμε λιγότερες ριζικές επεμβάσεις, πρώιμη διάγνωση σε πολύ αρχόμενο στάδιο, να μην χρειάζονται επικουρικές θεραπείες οι γυναίκες, και άμα είναι και άτογκες να μπορούν να διατηρήσουν και τη μήτρα τους. Και ερχόμαστε σε αυτό ακριβώς που είπατε τώρα και που είπε ο κ. Τσούζουλας προηγουμένως, το θέμα της διατήρησης γονιμότητας. Τώρα, ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας
όπως είπατε, είναι ένας καρκίνος που μπορεί να προληφθεί σχεδόν, θα λέγαμε, στο 100%, αν εξαιρέσουμε σπάνιες μορφές του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, όπως διάφορα σαρκώματα ή πολύ σπάνια αδενοκαρκινώματα που δεν οφείλονται στον HPV. Υπάρχουν και τα νεοπλάσματα του τραχύλου που δεν σχετίζονται με τον HPV. Ακριβώς. Αυτά πρέπει να χειρουργούνται και να αφαιρείται πάντοτε. Δεν μιλάμε σε αυτές τις περιπτώσεις για διατήρηση γονιμότητας. Εδώ μιλάμε τώρα για την κλασική περίπτωση του καρκινώματος του τραχύλου της μήτρας, κυρίως του πλακώδους και του αδενοκαρκινώματος, που είναι HPV σχετιζόμενο στην συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων. Σε αυτή την περίπτωση, μάλλον αυτή η νόσος, να το πούμε έτσι, είναι μια νόσος η οποία σε επιδημιολογικές μελέτες και στην Ευρώπη, ενώ είναι από τους συχνότερους καρκίνους στις γυναίκες, δεύτερος μάλιστα συχνότερος καρκίνος στις γυναίκες στις χώρες υποσαχάριας Αφρικής, Νότιας Αμερικής, Νοτιοανατολικής Ασίας, στις πολύ αναπτυγμένες χώρες του πλανήτη δεν είναι τόσο συχνός. Ωστόσο έχει μια ιδιαιτερότητα, η οποία είναι ότι προσβάλλει γυναίκες με μέσο όρο, θα λέγαμε, ηλικίας γύρω στα 40 με 45 έτη περίπου ηλικίας. Δηλαδή γυναίκες είναι από τα συχνότερα έτη καρκίνου σε γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας. Άρα λοιπόν μια γυναίκα η οποία νοσεί από αυτόν τον καρκίνο ενδέχεται να μην έχει τεκνοποίηση και να έχει επιθυμία για γονιμότητα. Σε αυτή την περίπτωση και δεδομένου ότι είπαμε ότι η θεραπεία είναι η ριζική ιστερεκτομή, δηλαδή αφαίρεση της μήτρας, πώς μπορεί μια γυναίκα που έχει την νόσο να αντιμετωπιστεί σωστά, διατηρώντας όμως τη γονιμότητά της? Θα πρέπει να τηρεί, όπως είπε και ο κ. Ζούζουλας, κάποια συγκεκριμένα κριτήρια για να διατηρήσει τη γονιμότητά της. Και είναι επιτακτικό αυτό το αίτημα της διατήρησης γονιμότητας, αν σκεφτεί κανείς ότι γύρω μία στις 3 γυναίκες τεκνοποιεί μετά τα 35 έτη. Άρα λοιπόν συμπίπτει η ηλικία πρώτης τεκνοποίησης με την πρώτη εκκριτική αιχμή που κάνει ο καρκίνος του τραχύλου. Θα πρέπει ο όγκος, όπως είπαμε, να είναι μεν κάτω 2 εκατοστών, αλλά να διηθείτε κάτω από τα 10 χιλιοστά το πάχος του στρώματος του τραχύλου. Υπάρχουν συγκεκριμένα λοιπόν κριτήρια, να είναι καλή συμμέτριας διαφοροποίησης ο όγκος και όχι κακής διαφοροποίησης, να σχετίζεται με τον HPV όσον αφορά τα αδενοκαρκινώματα, και φυσικά η γυναίκα να μην πάσχει από γονιμότητα άλλης αιτιολογίας. Λαμβάνοντας λοιπόν αυτά τα πράγματα υπόψη, μέσω των απεικονίσεων που έχουν μεγάλη ακρίβεια, παλιά, να φανταστείτε, η σταδιοποίηση του καρκίνου τραχύλου της μήτρας γινόταν κλινικά. Και γι' αυτό και η σταδιοποίηση φύγκο ήταν κλινική σταδιοποίηση. Σήμερα η σταδιοποίηση είναι χειρουργική. Γιατί μπορούμε σήμερα με τη βοήθεια των απεικονίσεων του PET-CT ή της μαγνητικής τομογραφίας κυρίως, ή και με τον υπέρηχο που έχει πει την ίδια διαγνωστική ακρίβεια όσον αφορά τη θέση, το σχήμα, τα όρια και το βάθος διήθησης του στρώματος με τη μαγνητική τομογραφία, και να μπορούμε έτσι προεγχειρητικά να δούμε ακριβώς ποιες είναι οι υποψήφιες ή όχι. Ωστόσο θα πρέπει να σας πω ότι ένα 12% των γυναικών που κρίνονται ως κατάλληλες και υποψήφιες την ώρα του χειρουργείου ή μετά του χειρουργείου κρίνονται ως ακατάλληλες. Άρα λοιπόν δεν θα πρέπει να υποσχόμαστε πάρα πολλά στις γυναίκες ευθύς εξ αρχής. Θα πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι, να εφαρμόζουμε αυστηρά τα κριτήρια εισαγωγής σε μια μέθοδο διατήρησης γονιμότητος, και όλα αυτά φυσικά να συζητούνται μέσα στα ογκολογικά συμβούλια των ογκολογικών μονάδων, όπου παρουσία παθολονατόμων, ακτινολόγων, χημειοθεραπευτών, ακτινοθεραπευτών και του χειρουργού να λαμβάνεται η σωστή απόφαση για την κάθε γυναίκα. Όχι μόνο για τον καρκίνο της, αλλά και για τη διατήρηση της γονιμότητάς της. Και αν υποθέσουμε ότι όλα αυτά τα κριτήρια που είπατε πληρούνται, ποια είναι η χειρουργική θεραπεία που, καταρχήν, να υποθέσω ότι μιλάμε για διατήρηση γονιμότητας όταν έχουμε αρχόμενο διαιτητικό καρκίνο? Ακριβώς. Ποια είναι τα κριτήρια, ποια είναι η χειρουργική θεραπεία στην οποία θα υποβληθεί μια γυναίκα η οποία πληρεί αυτά τα κριτήρια? Υπάρχει απλή τραχυλεκτομή, η ριζική τραχυλεκτομή, και τώρα τελευταία
υπάρχει και η κορονοειδής εκτομή, όσο και να σας φέρετε παράξενο. Για όγκους που υπάρχει δίθυση στους στρώματος κάτω των 10 χιλιοστών και για μικρούς όγκους κάτω των 2 εκατοστών μπορεί κανείς να κάνει μέχρι και ευρεία κορονοειδή εκτομή με ελεύθερα όρια, αφού έχει προηγηθεί ανίχνευση του φρουρού λεφαδένα και ο λεφαδενικός καθαρισμός, ο οποίος πρέπει να είναι αρνητικός. Όμως, και γιατί πήγαν σε ακόμη πιο συντηρητικές μεθόδους που είναι η κορονοειδής εκτομή, με νηστέρι φυσικά, για να είμαστε σίγουροι και τα όρια εκτομής, γιατί έχει βρεθεί ότι με την απλή τη ριζική τραχυλεκτομή, επειδή αφαιρείται σχεδόν ολόκληρος ο τράχυλος, οι γυναίκες αυτές έχουν πρόβλημα όσον αφορά αποβολών ή πρόωρων τοκετών, και μάλιστα υπάρχει συσχέτιση του τραχύλου που αφαιρείται ή αυτό που απομένει πίσω, να το πούμε ανάποδα, σε σχέση με την κίνδυνο προορότητος. Άρα λοιπόν οι θειασιώτες της κορονοειδούς εκτομής λένε ότι επειδή διατηρείται μεγαλύτερο μέγεθος του τραχύλου, έχει καλύτερες προοπτικές να έχει καλύτερη έκβαση και οικίηση. Διαφορετικά, εάν γίνει όντως η τραχυλεκτομή, την οποία περιγράφεται, η οποία επίσης να υποθέσω δεν είναι απλό να γίνει, φαντάζομαι είναι και αυτή μια τεχνικά απαιτητική επέμβαση. Είναι τεχνικά απαιτητική. Θεσπίστηκε η ριζική τραχυλεκτομή το 1995 από τον Νταρζάν, το Γάλλο αυτόν γυναικολόγο-ογκολόγο, όπου αφαιρούσε εκτός από τον τράχυλο, στη ριζική τραχυλεκτομή αφαιρούσε και ένα μέρος του παραμητρίου. Στην Ελλάδα γίνεται αυτή η επέμβαση? Στην Ελλάδα αυτή η επέμβαση φυσικά και γίνεται και στο Αλεξάνδρα νοσοκομείο στην Αθήνα και στο Παπαγυρίου στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν σειρές περιστατικών με πολύ καλά αποτελέσματα. Και μια γυναίκα η οποία θα υποβληθεί στην επέμβαση αυτή, όπως είπατε, κινδυνεύει από προορότητα. Ναι. Άρα υπάρχει ένας προφυλακτικός χειρουργικός χρόνος περίδεσης. Ναι, αυτό γίνεται την ώρα του χειρουργείου, ιδιαίτερα όταν γίνεται κοιλιακή ριζική τραχυλεκτομή. Μετά την αφαίρεση του τραχύλου μπαίνει ένα αράμα, όπως το λέμε, προφυλακτικά, που συγκρατεί κλειστά το στόμιο το οποίο απομένει. Και ο τρόπος τοκετού σε αυτές τις πάντα γυναίκες... είναι κυσαρική. Γιατί ο κόμπος του ράμους είναι ενδοπεριτοναϊκός, μέσα στην κοιλιά παραμένει. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Τώρα, τελευταία, και πάλι με στόχο την ελάττωση της ριζικότητας των επεμβάσεων ακόμα και σε ίσως πιο προχωρημένα στάδια, όχι τόσο αρχόμενα, έχει δοκιμαστεί η λεγόμενη εισαγωγική χημειοθεραπεία. Η εισαγωγική χημειοθεραπεία, κύριε Ζούζουλα, είναι μια έννοια που αφορά γενικότερα την αντιμετώπιση του καρκίνου, με σκοπό να καταστεί ένας όγκος μετά από μια αρχική φάση χημειοθεραπείας που λέγεται νεοεπικουρική, να καταστεί χειρουργήσιμος. Αυτό στην περίπτωση του καρκίνου τραχύλου της μήτρας, τι είδους εφαρμογή έχει ή μπορεί να έχει? Ναι. Λοιπόν, ουσιαστικά όταν μιλάμε, γιατί μπορεί να το ακούσουν και οι συνάδελφοι αλλά και οι ασθενείς μας, υπάρχουν μεγάλες σειρές αυτό. Κυρίως αυτό εφαρμοζόταν και στην Ολλανδία και στο Βέλγιο από τον γυναικολόγο και τον Αμάν, που έχουν μεγάλες σειρές. Ουσιαστικά ποιος είναι ο στόχος? Όλους αυτούς οι όγκοι για τους οποίους είπαμε εμείς ότι είναι μη χειρουργήσιμοι και η γυναίκα θα οδηγούταν, και αυτό που λένε οι κατευθυντήρες οδηγίες, στη ριζική χημοακτινοθεραπεία. Ο σκοπός της εισαγωγικής χημειοθεραπείας, όπως και στα άλλα νεοπλάσματα, είναι ουσιαστικά να μειώσει το φορτίο του όγκου. Και όσον αφορά τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, ο στόχος της εισαγωγικής χημειοθεραπείας, δηλαδή να δώσουμε κάποιους κύκλους πριν από το ενδεχόμενο χειρουργείο, είναι να μπορέσουμε να μειώσουμε το μέγεθος του όγκου ώστε να το καταστήσουμε χειρουργήσιμο. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε και θα πρέπει να καταλάβουν οι ακροατές μας ότι αυτό δεν υπάρχει στις κατευθυντήρες οδηγίες επίσημα, ότι υπάρχουν μελέτες, ότι γίνεται σε εξειδικευμένα κέντρα και ότι υπάρχει ακόμα σκεπτικισμός γύρω από αυτόν τον τρόπο αντιμετώπισης. Βέβαια, υπάρχουν μελέτες που έχουν δείξει καλά αποτελέσματα, αλλά ακόμα δεν έχει μπει στην καθημερινή κλινική πράξη ώστε να πούμε ότι οι γυναίκες με πάνω από 4-5 εκατοστά θα μπορέσουμε να τις βάλουμε να κάνουμε σε ένα απλό κέντρο εισαγωγική χημειοθεραπεία και μετά να τις χειρουργήσουμε. Και το χειρουργείο το οποίο θα κάναμε σε αυτή την περίπτωση, ή το οποίο γίνεται έστω και σε αυτές τις περιορισμένες σειρές, έστω και ερευνητικά, είναι πάλι μια ριζική ιστερεκτομή? Νομίζω μια ριζική ιστερεκτομή, ναι. Ακολουθούνται τα ίδια κριτήρια. Παρ' όλα αυτά, τελευταία και για μικρότερους όγκους που είναι άνω των 2 εκατοστών και κάτω των 4, προτείνεται η εισαγωγική χημειοθεραπεία,
και περιμένουμε τα αποτελέσματα μιας πολυκεντρικής στοιχειοποιημένης μελέτης για να δούμε κατά πόσο όγκοι άνω των 2 εκατοστών μπορούν να καταστούν υποψήφοι για διατήρηση γονιμότητος σε νέες άτοκες γυναίκες. Αλλά αυτά γίνονται μόνο μέσα στα πλαίσια κλινικών μελετών και δεν είναι επίσημες κατευθυντήριες οδηγίες που μπορούν να εφαρμόζουμε σήμερα στην καθημερινή πράξη. Και τώρα, μια που είπατε για κλινικές μελέτες εν εξελίξη, γνωρίζω ότι συμμετέχετε σε μια πολυκεντρική μελέτη πανευρωπαϊκή αυτή τη στιγμή σχετικά με την χορήγηση συμπληρωματικής θεραπείας σε περιπτώσεις ενδιάμεσου κινδύνου αρχόμενου καρκίνου τραχύλου μήτρας. Ναι. Η μελέτη Θερβάντες. Ακριβώς. Θέλετε να μας πείτε λίγο και για αυτήν, αλλά γενικότερα και για την έννοια της συμπληρωματικής θεραπείας, χημειοθεραπείας ή κερκινοθεραπείας μετά το χειρουργείο εννοώ. Αυτοί οι ενδιαμέσου κινδύνου γυναίκες είναι οι γυναίκες οι οποίες έχουν όγκους μέχρι 4 εκατοστά, με αρνητικούς όμως τους λεφαδένες αποδεδειγμένα, αλλά ο όγκος τους διηθεί πάνω από το μισό το πάχος του στρώματος του τραχύλου, ή έχουν λεφαγκιακές διηθήσεις, ένας παθοανατομικός όρος, είναι ακόμα πλέον κριτήριο. Άρα λοιπόν αυτοί οι γυναίκες, αν και δεν έχουν μεταστάσεις, έχουν υψηλό κίνδυνο να εμφανίσουν μεταστάσεις. Και εδώ πέρα είναι μια γκρίζα ζώνη η διχογνωμία ανάμεσα στην διεθνή επιστημονική κοινότητα κατά πόσο πρέπει προληπτικά να ακτινοβολούμε μετά το χειρουργείο αυτές τις γυναίκες ή όχι. Και επειδή αυτό επαφείται στην διακριτική ευχέρεια και τις αποφάσεις των ογκολογικών συμβουλίων, σήμερα τρέχει αυτή η τυχιοποιημένη μελέτη, η οποία είναι πολυκεντρική ευρωπαϊκή μελέτη, και τα αποτέλεσματά της θα φωτίσουν αυτήν την ομάδα ατόμων διαμέσου κινδύνου. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Άρα υπάρχει ακόμα έρευνα στον καρκίνο τραχύλου της μήτρας, έτσι μια πολύ παλιά νόσο θα λέγαμε, η οποία έχει ως στόχο την βελτίωση της ποιότητας των ασθενών. Όσον αφορά, αν μείνουμε λίγο στο θέμα των συμπληρωματικών θεραπείων, μια ειδική θεραπεία για γυναίκες με καρκίνο τραχύλου που εφαρμόζεται βέβαια και σε άλλους γυναικολογικούς καρκίνους του κατώτερου γυναικολογικού συστήματος είναι η βραχυθεραπεία, η οποία είναι μια μορφή ακτινοθεραπείας που εφαρμόζεται ουσιαστικά τοπικά με σκοπό να ελέγξει την τοπική νόσο. Θέλετε να μας πείτε λίγο για τη βραχυθεραπεία, τι είναι αυτή και πώς περίπου γίνεται? Η βραχυθεραπεία στον τράχυλο απαιτεί μια 10λεπτή με 20λεπτή αναισθησία, πρέπει να είναι υπονάρκωση η γυναίκα, και τοποθετούνται μέσα στον τράχυλο της μήτρας κάποιοι οδηγοί ή βελόνες, ιδιαίτερα αν αφορά το παραμήτριο, όπου μέσω αυτών των συσκευών, των μεταλλικών των συσκευών, μεταφέρεται το ραδινεργό ηρίδιο, το 192, το ραδινεργό ηρίδιο μεταφέρεται ακριβώς στην περιοχή που είναι ο όγκος. Έτσι γίνεται πολύ πιο στοχευμένη και το σημείο του όγκου παίρνει πολύ μεγάλες δόσεις ακτινοβολίας και προφυλάζονται με αυτόν τον τρόπο η γειτονική, η φυσιολογική ιστή. Και αυτή η μεγάλη δόση ακτινοβολίας συμβάλλει στην νέκρωση και στη συρρίκνωση του όγκου και στον έλεγχο της νόσου. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Άρα βλέπουμε ένα συνδυασμό θεραπείων, ένα συνδυασμό εξειδικευμένων και τεχνικά απαιτητικών χειρουργικών παρεμβάσεων, δηλαδή πράγματα τα οποία θέλουν ειδική γνώση. Άρα λοιπόν, και αναφέρατε πολλές φορές μέχρι τώρα την έννοια του ογκολογικού συμβουλίου. Άρα λοιπόν αυτές οι γυναίκες πρέπει να περνάνε από κάποιο συμβούλιο για να αποφασιστούν όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπατε. Πρέπει να συζητείτε το κάθε περιστατικό μεταξύ ειδικών επιστημόνων για να πάρθει η σωστή απόφαση, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές επιλογές και πολλές νέες επιλογές. Ναι, από τη στιγμή που πρωτοεμφανίζεται ένας ασθενής στα τακτικά εξωτερικά μας ιατρία του γυναικολογικού ογκολογικού, αμέσως μετά συζητείται σαν περιστατικό στο ογκολογικό συμβούλιο, όπου εκεί η παρουσία άλλων ειδικοτήτων, όπως σας προανέφερα, εξειδικευμένων στην αντιμετώπιση του καρκίνου, του γυναικολογικού καρκίνου, συζητούνται τα δεδομένα που έχει η συγκεκριμένη ασθενής όσον αφορά τον όγκο και τη συνοσυρότητά της, και σχεδιάζεται το πλάνο θεραπείας. Έτσι λοιπόν, στον καρκίνο τραχύλου της μήτρας θα πρέπει
να συζητείτε και να εκτιμάτε οι ασθενείς, κυρίως από τον γυναικολόγο-ογκολόγο και τον ακτινοθεραπευτή, προκειμένου να επιτύχουν το βέλτιστο για τη συγκεκριμένη ασθενή. Άρα λοιπόν αυτή η διεπιστημονική προσέγγιση, κύριε Ζούζουλα, γίνεται μέσω ενός ογκολογικού συμβουλίου. Ποιοι γιατροί συμμετέχουν σε αυτό? Όπως είπε και ο κύριος Τσολακίδης, βασικά μέλη του συμβουλίου είναι ο γυναικολόγος-ογκολόγος. Αν το περιστατικό παραπέμπεται και από κάποιον άλλο γυναικολόγο, παραστεί και αυτός πουνοθεράπων ιατρός. Απαιτεί την παρουσία ακτινοθεραπευτή, όπως και τη διαδικασία που περιέγραψε ο κύριος Τσολακίδης στην βραχυθεραπεία γίνεται με τον ακτινοθεραπευτή-ακτινοθεραπεύτρια σε συνεργασία με τον γυναικολόγο-ογκολόγο. Παθολόγος, ογκολόγος, ο οποίος θα δώσει πιθανώς τη χημειοθεραπεία. Απαιτεί την παρουσία πάθο-ανατόμου, που μια βιοψία, αν έχουμε από κάποιο άλλο τμήμα, να την επεξηγήσουμε, να δούμε ακριβώς τα χαρακτηριστικά. Πολύ σημαντική είναι και η παρουσία ακτινολόγου, γιατί κατά τη διάρκεια του ογκολογικού συμβουλίου γίνεται review των απεικονιστικών εξετάσεων της ασθενής, γιατί όλα αυτά τα τεχνικά που είπε ο κύριος Τσολακίδης, γιατί πλέον έχουμε περάσει στην απεικονιστική σταδιοποίηση και τη χειρουργική, βλέπουμε αναλυτικά τις εξετάσεις των ασθενών, ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε τη σωστή απόφαση. Γιατί πολλές φορές δεν είναι όλα άσπρο και μαύρο, υπάρχουν γκρι ζώνες, ώστε να καταλάβουμε αν η ασθενής είναι αυτού του σταδίου, ποια θεραπεία θα είναι κατάλληλη. Και επίσης υπάρχουν και εντεταλμένα άτομα, αυτοί είναι είτε γυναικολόγοι είτε παθολόγοι, ογκολόγοι, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για κλινικές μελέτες. Οι οποίοι ξέρουν ποιες μελέτες τρέχουν αυτή τη στιγμή στο τμήμα και βλέπουν μια ασθενή η οποία παρουσιάζει στο συμβούλιο και λένε αυτή η ασθενής είναι κατάλληλη να της προταθεί να συμμετέχει στην τάδε μελέτη, π.χ. στη Cervantes ή κάποια άλλη μελέτη που τρέχει στο τμήμα μας ή σε οποιοδήποτε τμήμα. Οπότε βλέπετε ότι η αντιμετώπιση του καρκίνου τραχύλου της μήτρας, όπως και όλων των νεοπλασιών, δεν είναι ευθύνη και δουλειά μόνο του ενός, είναι διεπιστημονικό. Δηλαδή όλοι μαζί συζητάνε και στο τέλος μάλιστα γράφεται η απόφαση, συναποφασίζεται, γράφουμε να το πούμε έτσι, να υποβληθεί σε τάδε. Και όλοι από κάτω προσυπογράφουν. Πολύ ενδιαφέροντα επίσης όλα αυτά τα οποία λέτε και φαίνεται ακριβώς ότι η αντιμετώπιση δεν είναι απλή. Χρειάζονται πολλά μυαλά, να το πω έτσι, να συσκεφθούν για να μπορέσει να υπάρχει το βέλτιστο αποτέλεσμα για μια γυναίκα. Αλλά παρόλα αυτά, δυστυχώς, πολλές φορές δεν υπάρχει το βέλτιστο αποτέλεσμα και έχουμε μη έλεγχο της νόσου, μπορεί να έχουμε γρήγορη πρόοδο της νόσου ή μπορεί να έχουμε υποτροπές οι οποίες εμφανίζονται εμφανίζονται σύντομα μετά τη θεραπεία και προχωρούν χωρίς να ανταποκρίνονται στις συμπληρωματικές θεραπείες. Οπότε κάποια στιγμή ενδεχομένως μία ασθενής που φτάνει πλέον σε αυτή την κατάσταση να χρειαστεί τη λεγόμενη παρηγορική, όπως τη λέγαμε παλιά, θεραπεία, τώρα πλέον λέγεται υποστηρικτική θεραπεία του τελικού σταδίου, ας το πούμε έτσι, του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Αυτή η υποστηρικτική θεραπεία εντάσσεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας στον τρίτο πυλώνα που συστήνεται, που προτείνεται για την εξάλειψη της νόσου. Θέλετε να μας πείτε αν υπάρχει αυτή η θεραπεία στην Ελλάδα και τι ακριβώς μπορεί να περιλαμβάνει? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η θεραπεία, αλλά δεν υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση, η παρηγορική θεραπεία, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν πάσχουμε σε αυτόν τον τομέα. Ενώ τα πάμε πολύ καλά σε όλα τα υπόλοιπα, έχουν γίνει πολλά βήματα πρόοδου και στο δικό μας τμήμα και στο νοσοκομείο μας, αλλά ακόμα έχουμε πολλά να κάνουμε. Αυτό που θα πρέπει να αναφέρουμε ώστε να καταλάβουν και οι ακροατές μας είναι ότι πάνω απ' όλα σε μια υποτροπή πρέπει να έχουμε μια ιστολογική επιβεβαίωση. Και αφού εν συνεχεία στο ογκολογικό συμβούλιο τα βάλουμε όλα κάτω, θα συζητήσουμε μεταξύ μας όλοι οι γιατροί και δούμε ότι αυτή η ασθενής δεν παίρνει κάποια περαιτέρω θεραπεία γιατί έχει πάρει πολλές γραμμές θεραπείας, πάμε τότε και αποφασίζουμε και γράφουμε συναποφασίσεις και να αποβληθεί σε παρηγορική υποστηρικτική θεραπεία. Βασικό κομμάτι αυτής της θεραπείας είναι η διατήρηση της ποιότητας ζωής των ασθενών αυτών. Κάτι στο οποίο έχει μεγάλο μέλημα η κλινική μας και τρέχει σε αυτό το πράγμα πάρα πολλές μελέτες να δούμε ποια είναι η ποιότητα των ασθενών αυτών, ποια είναι τα θέλω τους, τι θέλουν αυτοί οι ασθενείς. Και βασικό κομμάτι, ένα από αυτά που θα σας πω, είναι η διαχείριση του πόνου. Δεν θέλουμε ποτέ ένας ασθενής μας να πονάει σε αυτή την κατάσταση. Και σε αυτό είμαστε περήφανοι να πούμε ότι υπάρχουν ιατροί πόνου, έχω και το νοσοκομείο μας και πολλά άλλοι, στους οποίους είναι αυτό αφορά νησιολόγους να εμπλακούν. Υπάρχουν ιατροί πόνου ώστε να αντιμετωπιστεί ο πόνος. Επίσης, ένα πολύ συχνό σύμπτωμα στις ασθενείς είναι η αιμορραγία. Και πολλές φορές αυτές οι ασθενείς μπορεί να χρειαστούν και μεταγγίσεις, νοσηλεία. Και ακόμα πολλές φορές μπορούμε να κάνουμε και αιμοστατική ακτινοθεραπεία ώστε να σταματήσουμε αυτή την αιμορραγία. Ή ακόμα να επεμβούν και ακτινολόγοι μας, οι επεμβατικοί ακτινολόγοι, με κάποιον εμβολισμό.
Οπότε υπάρχει μεγάλο εύρος πράξεων που μπορούμε να κάνουμε και σε αυτή την παρηγορική θεραπεία και είμαι χαρούμενος να πω ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε κάνει βήματα, όπως επίσης και η ψυχολογική υποστήριξη αυτών των ασθενών, γιατί δεν είναι μόνο να τους θεραπεύσουμε ή να τους υποστηρίξουμε όσον αφορά τη σωματική τους υγεία, αλλά είναι και η ψυχολογική υποστήριξη. Γι' αυτό πάντα θα πρέπει να εμπλέκουμε ψυχιάτρους, ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές, ώστε να υποστηρίξουν αυτούς τους ασθενείς. Είναι πολυδιάστατη η αντιμετώπιση, ούτε ακόμα και σε αυτό το τελικό στάδιο, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι. Πολύ σημαντικά όλα αυτά. Περνάτε, νομίζω, το μήνυμα του πόσο σύνθετη είναι η αντιμετώπιση της νόσου και πόσο πρέπει οι γυναικολόγοι να το σκέφτονται πολύ σχολαστικά, το πώς θα προσεγγίσουν μία γυναίκα η οποία διαγνώσκεται με καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Αφού σας ευχαριστήσω ιδιαιτέρως για την παρουσία σας εδώ, θα ήθελα μερικά τελικά συμπερασματικά σχόλια, ξεκινώντας από τον κύριο Τσολακίδη, σχετικά με το ποια είναι κατά τη γνώμη σας τα κυριότερα 2-3 σημεία που πρέπει να κρατήσουν οι επαγγελματίες υγείας σχετικά με το θέμα που συζητήσαμε της θεραπείας του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Πρώτον, οι γυναίκες αυτές πρέπει να αντιμετωπίζονται από εξειδικευμένους γυναικολόγους που έχουν την υποειδικότητα της γυναικολογικής ογκολογίας. Δεύτερον, θα πρέπει να συζητούνται μέσα στα ογκολογικά συμβούλια τα περιστατικά αυτά. Και το τρίτο είναι να υπάρχει διασύνδεση τόσο του ιδιωτικού όσο και του δημόσιου τομέα της πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας περίθαλψης με κέντρα τριτογενής περίθαλψης, όπου υπάρχουν αντίστοιχα τμήματα γυναικολογικής ογκολογίας. Μέσω λοιπόν της εξειδίκευσης θα μπορέσουν να λάβουν οι γυναίκες την κατάλληλη θεραπεία χωρίς να κινδυνεύσουν και να έχουν μια καλή ποιότητα ζωής. Εσείς κύριε Ζουζούλα, 2-3 τελικά σημεία για τους συναδέλφους μας. Ναι, βεβαίως. Θα ήθελα να απευθυνθώ στους νέους γυναικολόγους ογκολόγους και ως εθνικός εκπρόσωπος της ΕΝΙΚΟ, της νεολαίας ουσιαστικά των Ευρωπαίων γυναικολόγων ογκολόγων, και θέλω να πω ότι δεν χρειάζεται κάποιος να θέλει να γίνει γυναικολόγος ογκολόγος, γιατί όλοι οι νέοι συνάδελφοι στο ιατρείο τους, στο ιδιωτικό τους επάγγελμα είτε στο δημόσιο θα κάνουν ένα τεσπάπ, θα δουν τον τράχυλο, είναι μέσα στο screening το ετήσιο που θα έρθει η γυναίκα και μπορεί να βγει ένα παθολογικό τεσπάπ και να χρειαστεί να γίνει ένα παραπάνω βήμα. Οπότε θεωρώ ότι θα πρέπει να εμφυσίσουν και αυτό το podcast εδώ πέρα να είναι ένας τρόπος ευαισθητοποίησης τους, να δουν λίγο παραπάνω τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας, ώστε ακόμα και αν δεν αντιμετωπίσουν όλα τα βήματα από την αρχή μέχρι το τέλος της θεραπείας, να ξέρουν τι θα πρέπει να γίνει και να συστήσουν και να κάνουν referral τη γυναίκα στους κατάλληλους γιατρούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ σημαντική συνεισφορά σας σε αυτό το podcast. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.